Nakalayo na kami, guys. Ενώ περνάμε την Ελευσίνα, η Ελευσίνα είναι πόλη της Αττικής και έδρα της Περιφερειακής Ενότητας Δυτικής Αττικής. Βρίσκεται 20 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Έχει πληθυσμό 24.971 κατοίκους. Κατά την αρχαιότητα η Ελευσίνα αποτελούσε μαζί με την αρχαιότητα. Η Ελευσίνα ήταν η αρχαία Αθήνα, την Ολυμπία, τους Δελφούς και τη Δήλο, τις 5 ιερείς πόλεις της αρχαίας Ελλάδος, και σε αυτήν κατέληγε η Ιερά Οδός. Η πόλη αναδείχθηκε ως πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το έτος 2023. Marami pa rin nag-tutor, guys. Papunta na kami sa mga bondo-bondo. Wala na kami sa city. Malayo na kami sa city, guys. Malayo na kami sa Athens. Balik sa dami ko. Yan, oh. Ganda ang tanawin. Kaso nga lang madilim kasi nga naulan na ambon, guys.